Πήλωξε. Μωρέ κοπέλια, ρικάτε μα που σας μιλώ. Ή το κάνετε. Ήρθε το Κρήτη βρά. Η έξυπνη βράκα που όμοιά της δεν θα έχετε ξαναειδεί. Το Κρήτη βρά σε κάμει ωραίο και μεγάλο. Είναι άνετο φαρδί και δεν σε κόβει στον καβάλο. Γιατί δυο κεφάλια στη ζωή μας κάνουν άνω κάτω. Τόνανε στους ώμους μας και τ' άλλο από κάτω. Διαθέσιμο σούλα τα μεγέθη και σούλα τα σχήματα. Κατέεις! Το Κρήτη βρά φορούνε ούλα τα λεβεντόπεδα της Κρήτης. Το φορούνε τσι βουλευτές μας, όπου και να σταθούνε. Είτε κατέβουν στα Χανιά, είτε Παλασίθι. Και μόδα κάναν το Κρήτη βρά, σολάτσερι την Κρήτη. Έλα, σολάτσερι την Κρήτη. Βάλε ένα τσι μωρέ κοπέλι. Έτσι, βρικάτε σχέδια. Το Κρήτη βρά του Μανώλη του Τσεφαλογιάννη. Με χρώμα σαν της θάλασσας και με ένα τουίτι επάνω. Και ετικέτα φωσφοριζέ στο πίσω μπρος να βρίσκει. Το Κρήτη βρά του Χρήστου του Μαρκογιαννάκη. Με χρώμα κόκκινο. Βόρο της Ζωήτσας, της Κωνσταντοπούλου. Με μαντινάδα του Σεβδά πάνω χαραγμένη. Δεν πάω πια στα πρόβατα, τις έγες θα πουλήσω, γιατί δεν βρίσκω κοπελιά στα όρη να γαμίσω. Γι' αυτό κι εσείς μην ξαργείτε. Θωρείτε τον αριθμό, εκεί Ζερβά. Εκεί κάτω εκειά. Καλέστε τώρα γρήγορα και πάρτε το Κρήτη βρά προτού σωθεί. Τέτοια ευκαιρία δεν βρίσκεις ποθές. Για τα 10 πρώτα κοπέλια που θα τηλεφωνήσουν τώρα αμέσως, ντε λόγο, να πάρουνε το Κρήτη βρά, δώρο μια νταμιτζάνα τσικουδιά από το δάκρυ Τσιντόρα Συμπακογιάννης. Μη βάνεις τον κόλο στον τροβά. Βάλε τώρα Κρήτη βρά.